Γιώργος Περικλής Ηλίας, δύο αθλητές, πρωταθλητές τα λέγαμε, έτσι δεν είναι παιδιά, στο ορεινό ποδήλατο. Θα θέλαμε τις εντυπώσεις σας, καταρχάς από την περιοχή, από την ενοχώρα που βρίσκεστε, και να πούμε και μετά λίγο για τις απαιτήσεις του αγώνα, για τις απαιτήσεις του αθλήματος κτλ. Γιώργο. Χαίρετε και από μένα. Είναι η 12η χρονιά που ερχόμαστε ανελιπώς κάθε χρόνο. Η φύση και το τοπίο είναι κάτι μοναδικό στην ορεινή ναυπαχτία και οι διαδρομές είναι φανταστικές. Το συνδυάζουμε επειδή είναι και τέλος καλοκαιριού σαν τόπο συνάντηση να βρεθούμε, να πούμε τα δικά μας κάθε χρόνο, οπότε είναι μια ευκαιρία για όλους να έρθουμε εδώ. Περικλής Ηλίας, για τη συμμετοχή σου. Για τη συμμετοχή μου εγώ, όπως είπε και ο Γιώργος, ήρθαμε την πρώτη φορά το 2012 για τον αγώνα και έκτοτε ερχόμαστε κάθε χρόνο. Μας αρέσει πάρα πολύ και η ημερομηνία γιατί έχουμε φάει όλη τη ζέστη κάτω του καλοκαιριού και εδώ πέρα το μέρος είναι μαγευτικό. Πραγματικά μας αρέσει πάρα πολύ την πρώτη στιγμή που ήρθαμε γιατί συνδυάζει ένα τόπο το οποίο έχει φοβερές διαδρομές για εμάς που κάνουμε ποδήλατο και ιδιαίτερα ορεινή ποδηλασία και οι άνθρωποι είναι πάρα πολύ φιλόξενοι. Οπότε αυτός ο συνδυασμός νομίζω είναι φοβερός. Μίλησε μας λίγο για τις απαιτήσεις, Γιώργο, του Διαδρομής. Να πούμε γενικότερα του αθλήματος, για το αν είναι ένα ακριβό σπορ, απαιτεί δηλαδή πολλά χρήματα. Πώς ξεκίνησες στην ενασχόλησή σου? Κοιτάξτε να δείτε, ακριβό σπορ θα το έλεγα ότι είναι όταν αρχίσεις και ασχολείσαι με το πρωταθλητισμό, γιατί σίγουρα ο εξοπλισμός είναι αρκετά ακριβός. Τα ποδήλατα, όταν μιλάμε για κορυφαίες σειρές ποδηλάτων, είναι αρκετά ακριβά. Επίσης τα ανταλλακτικά, δηλαδή αυτά που χρειάζεσαι καθημερινώς, την ελάστηση, ναι, είναι αρκετά ακριβή, οπότε ναι, όντως. Αλλά αν κάποιος θέλει να ξεκινήσει ποδηλασία σαν άθλημα ή σαν να ασκείται για την υγεία του ή τον ελεύθερο του χρόνο, με ένα ποδήλατο των 400-500 ευρώ μπορεί να κάνει πολύ καλά τη δουλειά του και να είναι μια χαρά. Και να κάνει και το χόμπι του. Και ναι, βέβαια, το χόμπι του. Μπορεί να ξεκινήσει. Ναι. Και μετά εντάξει, οκ. Όσο ανεβαίνουν σίγουρα οι δυνατότητες, ανεβαίνουν και οι απαιτήσεις του ποδηλάτου. Αγωνιστικά πώς σε βρίσκουμε εσένα? Αγωνιστικά τώρα είμαι σε μια φάση που τώρα ξεκινάω γιατί είχα κάποιες υποχρεώσεις που δεν μπορούσα να αποφύγω, οπότε τώρα θεώρησα τον αγώνα αυτόν σαν έναρξη να ξεκινήσω σιγά σιγά να χτίζω. Έκανα και σήμερα τη διαδρομή με ένα ηλεκτρικό ποδήλατο, την είδα. Είναι φανταστική, την έχουν αλλάξει κατά 30-40%. Είναι φανταστική ακόμα, δηλαδή ήθελε αυτές τις πινελιές που έλειπαν από πέρυσι, καλά κάνανε που την αλλάξανε να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Έχει πολύ ωραία μονοπάτια, απαιτητικά και είναι φανταστική όλο, είναι απίθανο. Πρώτος στην κατηγορία 40 χιλιόμετρων, Φάντος Γιώργος από την Μύκονο με 1 ώρα 50 και 56. Φάντος Γιώργος. Οποιοςδήποτε ασχολείται με τον πρωταθλητισμό, σε οποιοδήποτε άθλημα, απαιτούνται αρκετά χρήματα γιατί δεν είναι καθεαυτού ο αθλητικός εξοπλισμός, είναι και η υπόλοιπη ζωή έξω από την προπόνηση. Θα πρέπει να είναι δομημένη και στημένη. Δεν είναι μόνο δομημένη, ναι, αλλάζουν πάρα πολλά, είναι πολλές οι ανάγκες ενός πρωταθλητή, το μασάζ του, η διατροφή του, οι φυσικοθεραπείες του και ούτω καθεξής. Όπως είπε και ο Γιώργος, κάποιος άμα θέλει να έρθει εδώ με ένα ποδήλατο των 400-500 ευρώ μπορεί να το ευχαριστηθεί πάρα πολύ. Και να ζήσει και την εμπειρία. Ακριβώς. Από εκεί και πέρα το ταβάνι το βάζει ο καθένας, για τον καθένα είναι ξεχωριστό. Με τις απαιτήσεις και τις δυνατότητες. Και τις προσδοκίες που έχει. Οι δικές σου προσδοκίες ποιες είναι και αγωνιστικά πώς σε βρίσκουν? Εγώ αγωνιστικά είμαι σε καλή κατάσταση, όπως τα τελευταία χρόνια θεωρώ. Η διαδρομή έχει αλλάξει. Θα είναι ένας ωραίος αγώνας. Ήρθαμε περισσότερο να το διασκεδάσουμε. Για εμάς πλέον αυτός ο αγώνας δεν έχει, δεν έχει τόσο πολύ αγωνιστικό χαρακτήρα. Είναι σαν σημείο συνάντησης. Είναι το σύμβολο, είναι το σύμβολο για να βρεθούμε εδώ πέρα μαζί και να ποδηλατήσουμε σε αυτά τα μέρη. Μάλιστα. Κάτι άλλο, Γιώργο, εσύ που θα θέλεις να προσθέσεις? Τίποτα. Πραγματικά θα ήθελα να πω συγχαρητήρια στους διοργανωτές, γιατί άλλη μια χρονιά βάζουν τον πύχη υψηλά στους υπόλοιπους. Μακάρι δηλαδή να υπήρχαν και άλλες τέτοιες διοργανώσεις στην Ελλάδα.
όλη την αγωνιστική χρονιά, δεν χρειάζεται να είναι τις ίδιες ημερομηνίες, έτσι ώστε να μπορεί ο κόσμος να έρθει να χαρεί την ποδηλασία, είτε είναι δρόμου είτε είναι βουνού, γιατί εδώ είναι διπλός αγώνας, μην το ξεχνάμε αυτό. Δηλαδή τώρα που συζητάμε γίνεται ο αγώνας δρόμου, οπότε γιατί όχι να υπάρχουν και άλλοι σαν και εδώ να ακολουθήσουν το παράδειγμα τους.